Οι υπηρεσίες Drone Security του ομίλου MegaGuard αποτελούν μια ολοκληρωμένη και ολιστική προσέγγιση στην προστασία, συνδυάζοντας με μοναδικό τρόπο την αιχμή της τεχνολογίας με την απαραίτητη ανθρώπινη επέμβαση. Αυτή η στρατηγική ενσωμάτωση ηλεκτρονικών μέσων και ανθρώπινου παράγοντα εξασφαλίζει ασυναγώνιστη κάλυψη και αποτελεσματικότητα στην αντιμετώπιση κάθε πρόκλησης ασφαλείας. Στον πυρήνα αυτής της υπηρεσίας βρίσκεται η στρατηγική χρήση των drones, τα οποία αναλαμβάνουν τον εναέριο έλεγχο, καλύπτοντας και επιβλέποντας αποτελεσματικά την περίμετρο από ψηλά. Ένα drone μπορεί να καλύψει τεράστιες εκτάσεις, βιομηχανικές μονάδες, λιμάνια, αγροκτήματα, μεγάλα κέντρα εκδηλώσεων, με απίστευτη αποτελεσματικότητα. Οι υπηρεσίες μας ξεκινάνε από την προληπτική περιπολία, όπως περιμετρική περιπολία, συνεχής έλεγχος φρακτών, σημείων εισόδου και απαγορευμένων ζωνών σε μεγάλες εγκαταστάσεις, αυτοματοποιημένη ανίχνευση απειλών, χρήση θερμικών καμερών και τεχνητής νοημοσύνης, AI, για τον εντοπισμό εισβολέων σε πραγματικό χρόνο, ακόμη και σε απόλυτο σκοτάδι. Άμεση επέμβαση. Ταχεία μετάβαση σε σημείο συναγερμού για οπτική επιβεβαίωση του περιστατικού πριν από την αποστολή προσωπικού. Διαχείριση πλήθους και εκδηλώσεων. Εποπτεία μεγάλων συγκεντρώσεων, αθλητικών γεγονότων ή συναυλιών για τον εντοπισμό εστιών έντασης ή κινδύνου. Έλεγχος κυκλοφορίας. Παροχή ζωντανών δεδομένων για την κίνηση των οχημάτων και εντοπισμό τροχαίων ατυχημάτων. Προστασία υψηλών προσώπων, VIP. Εναέρια συνοδεία και προληπτικός έλεγχος διαδρομών. Πυρόσβεση και δασοπροστασία. Επιτήρηση δασικών εκτάσεων για έγκαιρο εντοπισμό εστιών φωτιάς και υποστήριξη επιχειρήσεων σε ενεργά μέτωπα πυρκαγιάς. Έρευνα και διάσωση. Εντοπισμός αγνοούμενων σε δύσβατες περιοχές με χρήση αισθητήρων. Σε αυτές τις περιπτώσεις, το κέντρο επιχειρήσεων λαμβάνει άμεσα σήμα, επεξεργάζεται τα δεδομένα σε πραγματικό χρόνο και ενεργοποιεί άμεσα το πλησιέστερο περιπολικό για διερεύνηση. Αυτή η άμεση ροή πληροφοριών επιτρέπει την ταχύτατη κατεύθυνση των επίγειων περιπολιών μας ακριβώς στο σημείο όπου εντοπίζεται ένα συμβάν, διασφαλίζοντας άμεση, στοχευμένη ανταπόκριση και ελαχιστοποιώντας τον χρόνο αντίδρασης.